θάλασσα πως τα δάκρυα κι αμάν αμάν. Θάλασσα πως τα δάκρυα κι αμάν αμάν. Που τα κύματα σου θάλασσακι μου και περέτω πουλάκι μου. Η Κάλυμνος, ένας βράχος στις εσχατιές του Αιγαίου. Μέχρι πριν από μερικές δεκαετίες, η καρδιά και η αναπνοή του νησιού ήταν η Σπογγαλία. Από τα τέλη του 18ου αιώνα, πολλοί Καλύμνοι ασκούν το επικερδές αλλά και επικίνδυνο επάγγελμα του σφουγγαρά. Σφουγγαράς, 52 χρόνια βουτούσα, για ολόκληρη ζωή. Είμαστε 7 αδέρφια και 7 σφουγγαράδες. Η άνθηση της Σπογγαλίας αλλάζει θεαματικά την εικόνα και τη ζωή του νησιού. Η Κάλυμνος, το βραχώδες, άνυδρο, ξηρό νησί, στρέφει τους κατοίκους του προς τη θάλασσα για να επιβιώσουν. Η Κάλυμνος, παρόλες τις δυσκολίες που έχει περάσει και περνάει, έχει μια συγκεκριμένη ταυτότητα, η οποία είναι ναυτική και σπογγαλιευτική. Είναι η ίδια η Κάλυμνος. Η Σπογγαλία είναι η ίδια η Κάλυμνος. Όπως και η Κάλυμνος είναι η Σπογγαλία. Είναι ταυτόσιμες έννοιες. Μαρτυρίες περιηγητών στα μέσα του 19ου αιώνα μιλάνε για 200 περίπου σπογγαλιευτικά σκάφη και εξαγωγές σπόγγων που φτάνουν τις 16.949 λίρες στερλίνες. Η οικογένειά μου, εδώ και 120-130 χρόνια, σκάρωνε και σκαρώνει ακόμα σήμερα τα σφουγγαράδικα καΐκια. Με ποιο τρόπο αυτοί οι άνθρωποι κατάφεραν για 1,5 αιώνα περίπου στη σύγχρονη ιστορία να αρμενίζουν όλη τη Μεσόγειο, να βουτάνε όλη τη Μεσόγειο και να φέρνουν το πλούτο του βυθού στο νησί τους, το οποίο υπήρξε και η πηγή πλούτου, αλλά και πνευματικής, κοινωνικής και πολιτιστικής ανάπτυξης. Στις καλές εποχές, οι Καλύμνοι σφουγγαράδες απολαμβάνουν διπλάσιο κατακεφαλήν εισόδημα από τους υπόλοιπους Έλληνες. Η αγροτική ανάπτυξη, η κτηνοτροφία και όλα αυτά τα οποία δεν επαρκούσαν για να καλύψουν τις ανάγκες των νησιωτών, ήρθε η Σπογγαλία για να τα καλύψει και όχι μάλλον να τα καλύψει μόνο, αλλά να δημιουργήσει αυτές τις συνθήκες να χτιστούν πάρα πολύ ακριβά σπίτια και πολύ καλέσθητα, να μπορούν οι Καλύμνοι να ταξιδεύουν παντού, να έχουν μεγάλη οικονομική άνεση και ακόμα και αυτοί που είχαν ελάχιστα εισοδήματα, δεν είχαν κάποια προοπτική δηλαδή, μπόρεσαν να θρέψουν τις οικογένειές τους, να έχουν ένα καλό μισθό, με κίνδυνο βέβαια πάντα της ζωής τους, της σωματικής τους ακεραιότητας και επιβαρύνοντας την οικογένειά τους με την απουσία τους. Όλο αυτό έβγαλε μια μεγάλη εσωτερική δύναμη στην επιφάνεια. Παρά τους κινδύνους, οι βουτυχτές της Καλύμνου επιμένουν. Οι τόλμοι τους, τα κατορθώματά τους γίνονται θρύλος. Εμπνέουν λογοτεχνικά έργα και τραγουδιούνται όπως κάθε αξιομνημόνευτο ανθρώπινο επίτευγμα. Για να πάρω με την πόλη, από την πόλη την καλή, την Ατσαΐνα την καλή, ο τυρλάντα και τέσσερα πλάτες. Το μάζεμα σφουγγαριών δεν είναι σύγχρονη ανακάλυψη. Το φυσικό σφουγγάρι είναι γνωστό στην Ελλάδα από τα πανάρχια χρόνια. Ο Όμηρος αναφέρει πως χρησιμοποιείται για προσωπική υγιεινή και καθαρισμό σκευών, ενώ ο Αριστοτέλης περιγράφει λεπτομερώς το θαλασσινό σφουγγάρι και την τέχνη της Σπογγαλίας. Για αιώνες, το φυσικό σφουγγάρι παραμένει επίκαιρο, μέχρι τα μέσα του 20ου αιώνα που ανακαλύπτεται το συνθετικό σφουγγάρι. Παρ' όλα αυτά, το φυσικό σφουγγάρι δεν εξαφανίζεται. Εξακολουθώ να δουλεύω
τα σφουγγάρια και να εμπορεύουμε σφουγγάρια, γιατί είναι μια δουλειά όπου κυρίως αρέσει σε αυτόν που την κάνει και δίνει όλο του το είναι, και ήθιστε αυτοί που ασχολούνται με την επεξεργασία των σφουγγαριών να μην την σταματούν παρά όταν φύγουν. Οι πελάτες μας είναι οι μητέρες που θέλουν να πλένουν και να πλένουν τα παιδιά τους να κάνουν μπάνιο με φυσικό σφουγγάρι, γιατί πραγματικά είναι το πιο φυσικό προϊόν, είναι το πιο απαλό προϊόν και το πιο όμορφο, ας πούμε, για να κάνει, ας πούμε, μια μητέρα για το παιδί της μπάνιο. Το σφουγγάρι που αλλιεύεται στα βάθη της θάλασσας παραμένει ένα αγαπητό προϊόν. Ένα είδος πολυτελείας δημιουργημένο από τη φύση. Πού πάνε οι καλύμνοι για να βρουν σφουγγάρια? Ψάχνουν σε κάθε γωνιά της Ελλάδας, αλλά και πιο μακριά. Στις ακτές της Βόρειας Αφρικής, στη Νότια Ιταλία, ακόμη και στη Φλόριντα των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου ιδρύουν την ελληνική κοινότητα του Tarpon Springs ή στις εξωτικές Μπαχάμες. Η σπογκαλία, ωστόσο, δεν είναι ο μόνος λόγος για τον οποίο μεταναστεύουν οι καλύμνοι. Πολλοί καλύμνοι μετανάστευσαν, αλλά όχι μόνο στο Tarpon Springs της Αμερικής, αλλά και στο Darwin της Αυστραλίας και σε άλλα μέρη. Για ποιο λόγο? Ήταν τόσο δύσκολη και επικίνδυνη η δουλειά αυτή, που άφηνε πολλούς ανάπηρους και πολλά ορφανά. Όταν δεν έχεις λύση, λοιπόν, πας δίτης. Όταν όμως βρεις επιλογές, τότε κάνεις αυτό που θα σε κρατήσει ζωντανό, ενώ υπηρετείς την οικογένειά σου και εξασφαλίζεις αυτά που χρειάζονται, και θα σε κρατήσει κοντά τους. Άρα, λοιπόν, μια λύση κόντρα στις δυσκολίες της σπογκαλίας, για όσους μπορούσαν και επέλεγαν, ήταν η μετανάστευση. Ο πατέρας μου, όντας ορφανός, αυτός και τα άλλα 3 αγόρια αδέρφια του, φαντάζομαι ότι δεν θα ήταν και η καλύτερη του να πάει να γίνει δίτης, με πολλές πιθανότητες, αν δεν χανότανε, να είναι ανάπηρος μερικά ή ολικά, και να το προσέξει ποιος. Πηγαίνοντας στην Αυστραλία, όχι μόνο ο πατέρας μου, και άλλοι σαν τον πατέρα μου, αλλά μιλήσω για τον πατέρα μου. Μπόρεσε να μην πάει αυτός δίτης, να δουλέψει μια δουλειά στεργιανή, επίσης να στείλει χρήματα και αργότερα να πάρει τα 2-3 αδέρφια του στην Αυστραλία και να γλιτώσουν και αυτοί την ταλαιπωρία του να είσαι δίτης. Τα τελευταία κύματα μετανάστευσης, κυρίως στις δεκαετίες του 1950 και του 1960, οδηγούν τους καλύμνιους στην Αμερική, την Αυστραλία και τη Γερμανία. Κάποιοι παραμένουν στο εξωτερικό, άλλοι επιστρέφουν στον άγωνο θαλασσινό βράχο όπου γεννήθηκαν, στην αγαπημένη τους Κάλυμνο. Η Κάλυμνος σήμερα είναι ένα άλλο νησί. Η εντατική, επικίνδυνη, ηρωική σπογκαλία αποτελεί ένδοξο παρελθόν. Περισσότεροι σφουγγαράδες γίνηκανε ψαράδες μετά το Τσερνομπίλ. Περισσότεροι γίνηκανε ψαράδες. Κάμα μεγάλα σκάφη και δουλεύουν, να πούμε, ξυφίες, ψαρέματα, να με, διάφορα. 300 τόνες σφουγγάρια. Ξέρεις τι θα πει 300 τόνες σφουγγάρια? Ερχότανε συνάλλαγμα φουλ, που έβγαζα τόνους σφουγγάρια. Και παλιά τα χωρίζαμε κατά ποιότητα. Αλλά τώρα είναι τόσα λίγα που φέρνουν μερικοί, όπως είναι με τις πέτρες, τσακώνεται ποιος θα τα πάρει. Γιατί είναι λίγα, είπαμε, είναι λίγα. Εγώ μέχρι τα 72 μου που βουτούσα, έβγαζα σφουγγάρια. Έφερνα πολλά σφουγγάρια. Τώρα δεν πάω. Σήμερα οι σφουγγαράδες είναι σύγχρονοι δίτες, εκπαιδευμένοι στην κρατική σχολή διτών της Καλύμνου. Οι κίνδυνοι έχουν εκλείψει. Παρ' όλα αυτά, οι νέοι δεν συνεχίζουν το επάγγελμα. Σήμερα στο νησί υπάρχει σπογκαλία, αλλά καμία σχέση με την οργανωμένη σπογκαλία προηγούμενων περιόδων. Δεν φεύγουμε σήμερα από εδώ για 6-7 ή παραπάνω μήνες για να πάμε κάπου μακριά. Δεν φεύγει, ο καπετάνιος δεν είναι υποχρεωμένος, δεν έχει την ανάγκη δηλαδή, να ψάξει να βρει χρήματα για να αγοράσει τροφοδοσία για όλο το τσούρμο του, για όλο αυτό το μεγάλο χρονικό διάστημα. Ο καπετάνιος δεν έχει την ανάγκη να βρει τόσες προκαταβολές για τόσα πολλά άτομα που, όπως είπαμε προηγουμένως, μία σεζόν ενός δίτη ισοδυναμούσε με 2,5 χρονιάτικα ενός εργάτη. Άρα
Ούτε οι δυσκολίες ταξιδιού είναι όπως πριν, ούτε οι κίνδυνοι είναι όπως πριν. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν Αιγαίο και Ιόνιο πέλαγος, οι οποίοι φεύγουν για 6, 7, 8, 10 μέρες, είναι 2, άντε 3 δίτες, οι οποίοι έχουν όλο τον χρόνο να δουλέψουν με τους κανόνες ασφαλείας, δεν έχουν ανάγκη να αποθηκεύσουν τίποτα γιατί βγήκαν στην Πάτμο το βράδυ, εκεί θα πάνε να φάνε. Άρα είναι άλλες οι συνθήκες. Συν ότι δεν υπάρχει τόση μεγάλη ζήτηση στα σφουγγάρια όπως παλαιότερα, γιατί ήταν πάρα πολλές οι ανάγκες χρήσης του σφουγγαριού. Τώρα με το συνθετικό σφουγγάρι έχουν περιοριστεί κατά πολύ. Οπότε είναι εντελώς διαφορετικά τα πράγματα. Υπάρχουν όμως ακόμα σφουγγαράδες. Δεν είναι όπως παλιά, είπαμε, πλήρης απασχόλησης και για μεγάλο χρονικό διάστημα και με απάνθρωπες συνθήκες εργασίας. Όμως η Κάλυμνος δεν πάβει να μας εκπλήσει. Η άγρια φύση της, αυτή που όθησε τους ανθρώπους στη Σπογγαλία, προσελκύει τώρα Έλληνες και ξένους που επιδίδονται σε ένα συναρπαστικό σπορ, την αναρρίχηση. Η Κάλυμνος των σφουγγαράδων είναι σήμερα η Κάλυμνος των αναρριχητών. Το σφουγγάρι, ο θαλασσινός μαύρος χρυσός, δεν είναι φυτό. Είναι ένα ζώο, ένα από τα αρχαιότερα, αν όχι το πρώτο που εμφανίστηκε στον πλανήτη μας. Δεν έχει νεύρα, όργανα ή μύες. Είναι μία από τις απλούστερες μορφές ζωής που μπορούμε να συναντήσουμε. Αυτό είναι λοιπόν το φυσικό σφουγγάρι, το χρώμα του είναι αυτό. Εμείς τα αγοράζουμε με ό,τι άλλο έχει μέσα του, γιατί το σφουγγάρι λένε ότι είναι το ξενοδοχείο του βυθού. Δηλαδή όταν είναι ζωντανό το σφουγγάρι, μέσα στο σφουγγάρι υπάρχουν πολλά. Υπάρχουν κάποια μικρά όστρακα, υπάρχουν πέτρες ασβεστολιθικές, υπάρχουν φύκοι, κλαδιά πολλές φορές, κάτι ακριδούλες μικρές, κυρίως οργανισμοί οι οποίοι ζουν και οι οποίοι χρησιμοποιούν το σφουγγάρι ως κατοικία. Το νεαρό σφουγγάρι χρειάζεται περίπου 3 χρόνια για να φτάσει στο επιθυμητό μέγεθος. Οι σφουγγαράδες συλλέγουν τα μεγάλα σφουγγάρια και αφήνουν τα μικρά για αναπαραγωγή. Όπως κάθε ανθρώπινη δραστηριότητα, η σπογγαλία πρέπει να ασκείται με μέτρο και σεβασμό προς τη φύση. Οι σφουγγαράδες έγραψαν ένα έπος, γιατί ξεπέρασαν τις ανθρώπινες αντοχές και το ανθρώπινο στοιχείο. Στην αρχαιότητα, αλλά και στα νεότερα χρόνια, οι σφουγγαράδες καταδύονται γυμνοί. Έπειτα, στα μέσα του 19ου αιώνα, εμφανίζεται το σκάφανδρο, η μηχανή όπως ονομάζεται. Πρώτα ήταν ο γυμνός δίτης, με τη σκαταλόπετρα τη λεγόμενη. Έφυγε η σκαταλόπετρα, ήρθε το σκάφανδρο. Τι ακριβώς είναι το σκάφανδρο? Μια ολόσωμη μεταλλική στολή, όχι αυτόνομη μηχανή κατάδυσης. Ο δίτης σφουγγαράς εξαρτάται από μία ομάδα ανθρώπων που εργάζονται πάνω στο καΐκι για να τον κατευθύνουν και να του διοχετεύσουν αέρα. Μηχανικός θα γίνω, εις την άμμο θα απομείνω, εις την άμμο θα απομείνω, ή μηχανικός θα γίνω. Μετά το σκάφανδρο εμφανίζεται η συσκευή φαρνέζ, μια μάσκα δηλαδή, όπου διοχετεύεται οξυγόνο από το σκάφος, και ο ναργιλές που χρησιμοποιεί μηχανικό αεροσυμπιεστή. Στα χρόνια αυτά των πρωτόγονων μεθόδων κατάδυσης, οι καλύμνοι σφουγγαράδες με την αντοχή και την τόλμη τους μπροστά στους κινδύνους γίνονται θρύλος. Το σκάφανδρο, η βαριά και άβολη αυτή η πανοπλία, οδηγεί στην ευμάρεια ή στην τραγωδία.
Ποτέ δεν ζήλεψα την τέχνη του σφουγγαρά, ποτέ στη ζωή μου. Από μικρός αισθανόμουν αηδία εμπρός σε μια μηχανή. Κάτι σιχαμερό του σατανά χειροτέχνημα φάνταζε πάντα στα μάτια μου. Το σκάφανδρο αυξάνει την παραμονή των σφουγγαράδων στο βυθό, αλλά και τον κίνδυνο να χτυπηθούν από την νόσο των δυτών. Το σκάφανδρο όμως έφερε πολλούς θανάτους. Είχαν ξεκληριστεί οι άνθρωποι πολλοί, δεν ήταν και σακατεμένοι. Εκτός το θάνατο ήταν και με την νόσο των δυτών πιασμένοι οι άνθρωποι. Εδώ εγώ θυμάμαι ακόμα όταν ήμουν παιδάκι, η πλατεία ήταν γεμάτη με αυτούς, με ανάπηρους. Το πασούνι, ανάπηροι και κάνανε βόρθο στην πλατεία κάτω. Στο νησί δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει μια τραγική ιστορία να αφηγηθεί. Ο θείος μου, του πατέρας μου, ο δεύτερος αδερφός, τυπήθηκε από μηχανή στην Τέρνα και γι' αυτό σταμάτησε ο πατέρας μου, δεν ξαναπήγε. Και όχι μόνο ο πατέρας μου, όλο το συγκρότημα, γιατί το συγκρότημα παρτιζόταν από τα 3 αδέρφια. Τα 3 αδέρφια είχαν ο καθένας το δικό του καΐκι και φτιάχνανε συγκρότημα μαζί με το τεπόζιτο και φεύγανε για τη δουλειά. Όταν λοιπόν έπαθε ο δεύτερος αδερφός την νόσο των δυτών, που ήταν η ζωή του πεζότανε. Για να φανταστείς ότι εδώ γινότανε τα 40 του το κόλληβο, ότι είχε πεθάνει, και το έμαθε ο πατέρας μου αυτό και πήρε το νερουλά, έτσι λεγόταν, ένα βοηθητικό σκάφος που είχανε, ήρθε στην Κάλυμνο, έριξε τα κόλληβα από μέσα από το σπίτι που γινότανε και ξαναπήρε πάλι το νερουλά και ξαναπήγε στην Τέρνα. Ο παππούς μου και ο προπάπους μου από την πλευρά της μητέρας μου ήταν επαγγελματίες σφουγγαράδες και μάλιστα ο παππούς της έσκασε στην βουτιά, όπως λέμε με την σπογκαλευτική ορολογία, στην Βεγγάζη αν θυμάμαι καλά, ενώ η προγιαγιά μου ήταν έγκυος στη γιαγιά μου, στο τρίτο της παιδί. Οπότε ο προπάπους μου μέχρι και τώρα που μιλάμε δεν έχει μεταφερθεί έτσι ποτέ στην Κάλυμνο. Και εγώ έχω πάθει νόσο δυτό, αλλά με πιάνει ελαφριά. Με πιάνει όλο εδώ στα χέρια. Η νόσος των δυτών προκαλείται από την αύξηση των φυσαλίδων του αζότου στον οργανισμό λόγω της μεταβολής υδροστατικής πίεσης. Για να μην αρρωστήσουν, οι δύτες πρέπει να ανεβαίνουν στην επιφάνεια της θάλασσας με πολύ αργούς ρυθμούς, κάτι που δεν συμβαίνει. Από το 1866 έως το 1915, 10.000 σφουγγαράδες χάνουν τη ζωή τους και 20.000 μένουν παράλυτοι από κατάδυση με χρήση σκαφάνδρου. Είναι ένας θείος μου σπογκαλιέας, ο οποίος ήταν ανάπηρος από την νόσο των δυτών, ο Νικόλας ο Ατσάς, ο οποίος για να ζήσει, επειδή ζούσε σε μια γειτονιά στους πρόποδες του βουνού, στην Αγία Τριάδα, κάθε πρωί ερχόταν και τον έπαιρνε ένα τρίκυκλο για να τον κατεβάσει σε ένα καφενείο που η δουλειά του ήταν να κάνει λοταρία, μπαλάκι που λέμε στα καλύμνικα, και το βράδυ πάλι τον έφερνε πάνω το τρίκυκλο. Εγώ λοιπόν κάποιες φορές μέσα στην ηλικία μου να του πάω το φαγητό το μεσημέρι σε μια καστανιά που ήταν το μεταλλικό τάπερ της εποχής. Ο θείος μου, επειδή ήταν κουβαρδάς άνθρωπος, πάντα ήθελε να κάτσω λίγο παραπάνω, να μου δώσει ένα δίφραγκο έτσι για χαρτζηλίκι και να πιω μια πορτοκαλάδα. Με κρατούσε λοιπόν κάποια ώρα εκεί πέρα. Αυτό που παρατηρούσα και μου έκανε όχι ιδιαίτερη εντύπωση, γιατί το θεωρούσα ως κάτι φυσιολογικό, ότι εκτός από τον ταβερνιά, τον καφετζή βασικά, και αν ήταν και ο παπάς εκεί πέρα, αν ήταν κανένας αστυνομικός, γιατί μιλάμε για καλοκαίρι τώρα, όλοι οι άλλοι, οι θαμώνες, σέρναν τα πόδια τους. Και η αλήθεια είναι ότι είχα συνδυάσει στο μυαλό μου αυτές τις εικόνες και πίστευα ότι είναι φυσιολογικό ένας άντρας όταν μεγαλώσει να σέρνει τα πόδια του. Θα μου πεις, δεν έβλεπες τον πατέρα σου ότι περπατούσε κανονικά και κάποιος άλλος στη γειτονιά? Ναι, αλλά έβλεπα πάρα πολλούς να σέρνουν τα πόδια τους, οπότε το συνδύασα μην έχοντας γνώση της ιστορίας όλης αυτής ως αποτέλεσμα της ενηλικίωσης. Οι καλύμνοι σφουγγαράδες πρέπει να διαλέξουν ή σφουγγάρι ή τομάρι. Να βουτήξουν δηλαδή για να θρέψουν την οικογένειά τους ή να μην βουτήξουν και να σώσουν τη ζωή τους. 5 μήνες ουρανό και θάλασσα στα Καΐκια, στη Λιβύη κάτω. Το ταξίδι των σφουγγαράδων κρατάει μήνες.
Ζουν όλοι μαζί, ανάμεσα σε ουρανό και θάλασσα. Κοιμούνται κάτω από τα αστέρια, τρέφονται με προμήθειες από τα μπάρι. Η δουλειά αρχίζει πριν ξημερώσει και συνεχίζεται μέχρι το βράδυ. Σαββατοκύριακα δεν υπάρχουν, ούτε επικοινωνία με τις οικογένειες. Η οικογένειά μου, εδώ και 120-130 χρόνια, σκάρωνε και σκαρώνει ακόμα σήμερα τα σφουγγαράδικα καΐκια. Για φανταστείτε ότι μια ζωή από μικρά παιδιά, 12, 13, 14 χρονών, έμπαινα στα σφουγγαράδικα καΐκια και βρισκόταν στα ανοιχτά της Μεσογειακής Άπλας, από την Κάλυμνο έπιαναν μέχρι τη Λιβύη κάτω, την Καραμανιά, την Αίγυπτο, την Τινησία. Δεν υπήρχε θαλάσσιος χώρος της Ελλάδος και της Μεσογείου που να μην τον έχουν αρμενήσει, να μην τον έχουν βουτήξει. Και με απλά μέσα, τα καΐκια τους μικρά, δύσκολα στο αρμένισμα. Όταν σήμερα μεγάλα καράβια σταματούν από τα πολλά μποφόρ, τα καλύμνικα καΐκια, οι περίφημοι ακταρμάδες των 12 και 13 μέτρων και πιο μικροί ακόμα, να βρίσκονται ανοιχτά στο Λιβικό πέλαγος, εκεί στη Ράντα να χαροπαλεύουν και την άλλη μέρα το πρωί όλοι στη βουτιά, χωρίς χαζομέρι. Αυτά είναι μοναδικά πράγματα στη Σπογκαλία, στην αυτοσύνη του νησιού μας. Στις πιο παλιές εποχές, οι καπετάνοι συχνά φέρονται σκληρά στους δίτες και στα πληρώματα. Αργότερα, τα πράγματα αλλάζουν. Πολλοί καλύμνοι αγοράζουν καΐκια. Κάποιοι φτιάχνουν συγκρότημα, στόλο δηλαδή καΐκιών. Γίνονται οι ίδιοι καπετάνοι και επιχειρηματίες. Ό,τι ξέρω από τον παππού είναι από διηγήσεις σφουγγαράδων, του δικού μου του πατέρα, αλλά κυρίως από τρίτους, οι οποίοι έκαναν με τον παππού μου. Οι αφηγήσεις τους ήταν όλες γεμάτες με θαυμασμό για την ικανότητά του ως καπετάνιος στα σφουγγαράδικα. Ήταν γεμάτη με θαυμασμό γιατί ήταν πολύ καλός στον εργαζόμενο, στον δίτη. Περηφανευόταν να λέει ότι δεν έχασε ποτέ άνθρωπο. Αυτό σημαίνει ότι πρόσεχε πάρα πολύ. Επίσης, ότι είχε μια ικανότητα το να βρίσκει σπογκοφόρα παιδεία στην Αφρική, κάτι που τον έκανε να τον ψάχνουν άλλοι συνάδελφοί του. Πού πήγε ο καπιτάν Δημήτρης ο Πολυμιχάλης, εκεί πήγε, πάμε και εμείς εκεί γιατί κάτι περισσότερο θα ξέρει. Όταν είχες γυαλά ή για βάρκα, ήσουν εφοπλιστής. Τότε ζούσες μια οικογένεια με όλα της. Πια γυαλάκια που ήταν 6 μέτρα. Φαντάσου τώρα ένα καΐκι, ένα συγκρότημα. Τον παππού μου το λέγανε, ήταν ο Νάσης, λέει, της Καλύμνου. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο έσωσε ουσιαστικά το νησί και το βοήθησε να αναπτυχθεί. Και επίσης το ότι χρειαζόταν πολύ κουράγιο, πολύ δύναμη ψυχική, προκειμένου να ανταπεξέλθει κάποιος στις απαιτήσεις του επαγγέλματος, ήταν όμως κάτι αναγκαίο. Αυτό το οποίο έχω καταλάβει είναι ότι αυτή η δύναμη που έδειξαν και η καρτερικότητα στις δυσκολίες ενός επαγγέλματος που απαιτούσε την απουσία για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, άνω των 6 μηνών, από την οικογένεια, από το νησί, από τις ανέσεις του σπιτιού και η στέρηση όλων των απολαύσεων προκειμένου να βγει ο επιούσιος. Μετά το Πάσχα, στο νησί επικρατεί αναβρασμός. Πρώτη ετοιμασία ήταν όταν αρχίζανε και κάνανε την τροφοδοσία, ο καβουρμάς ο λεγόμενος. Κάθε συγκρότημα είχε το μάγειρά του, είχε το προσωπικό του. Ερχόταν τότε τα κρέατα, να τα κόψουν τα κρέατα, να τα αλατίσουν, να τα βάλουν στα πανέρια μέσα, τα μεγάλα, γιατί δεν γινόταν ούτε 1 κιλό κρέας, ούτε 2 κιλά κρέας. Μιλάμε για τενεκέδες. Είπαμε, ανάλογα με το τι συγκρότημα είχε ο καθένας. Οι γαλέτες που όλοι οι φούρνοι τότε δούλευαν πυρετοδός να φτιάξουν τη γαλέτα, γιατί η γαλέτα είχε μια ιδιομορφία, είχαν πιπέρι μέσα για να μην σκουλουκιάζει. Γιατί ένα αλάτι και πιπέρι πολύ. Γιατί δεν μπορούσε ο άλλος να φάει 7 μήνες, πόσο θα κρατήσει το ψωμί. Και αρχίζανε λοιπόν, οι πρώτες ετοιμασίες ήταν αυτές, το ποκίνημα που λέμε.
κίνημα, τα βαρέλια να πλυνθούν, να περάσουν τσιμέντο για να βάλουν το νερό που θα πίνουν οι άνθρωποι. Τροφοδοσία, αφού λοιπόν γινόταν η τροφοδοσία εδώ στο λιμάνι, ήταν ένα πανηγύρι το λιμάνι. Όλα τα γαΐια ήταν εδώ αραδιασμένα όλα, πριμοδοτημένα όλα και είχαν πίσω τις βάρκες τις μικρές και μεταφέρανε την τροφοδοσία. Όταν θέλανε δηλαδή να μεταφέρουν τα βαρέλια με τα νερά και τα αυτά, πέφτανε δίπλα τα καΐγια για να μπορούν να είναι πιο κοντά στη στεριά για να τα βγάλουν απάνω. Αυτά είπαμε μπαίνανε στις μπρατσέρες, έτσι. Ο οχθαρμάς βάζανε και εκεί λίγα πράγματα. Τροφοδοσία όσο επιτοπλίστων ήταν τα ρούχα των ανθρώπων. Τα στρώματα, τα κουβέρτες, τα προσωπικά τους είδη, το μπαουλάκι που είχε μέσα από ξυριστική μηχανή μέχρι δεν συμμαζεύεται, τη χτένα τους, ξέρω εγώ, όλα αυτά είχε ο καθένας το δικό του μπαουλάκι. Τα χρήματα για να εξοπλιστεί και να επανδρωθεί ένα σφουγγαράδικο είναι πολλά. Στις παλιές εποχές τα έξοδα τα αναλαμβάνουν οι ξεκινητάδες. Αυτοί βάζουν τα κεφάλαια και παίρνουν μερίδιο από το κέρδος. Με ποσοστά πληρώνονται και οι σφουγγαράδες. Κάποτε έρχεται η ώρα του πικρού αποχωρισμού. Απώλεια μεγάλη το φευγείο του πατέρα, γιατί είπαμε ότι ήταν μια δουλειά η οποία δεν ήξερες θα γυρίσει και πώς θα γυρίσει. Καλά να έρθει αρτιμελές και αν έρθει σαν κάτι τι γίνεται. Εν τω μεταξύ τότε οι οικογένειες είχαν πολλά παιδιά, δεν ήταν ένα παιδί και δύο. Τότε ήταν 7, 6, 5 και 12 παιδιά είχε η οικογένεια. Πώς θα τα θρέψει αυτή η γυναίκα, με τι πόρους, φτώχεια. Δεν υπήρχαν τότε πολλά οικογένειες πλούσιες πολύ. Με το αποτέλεσμα ήταν να έχεις μαύρες μέρες που λέμε, μέχρι να πάει στη δουλειά, να έρθει το πακέτο, να έρθει το γράμμα που λέμε. Ερχόταν τότε με τα πακέτα, με τα βοηθητικά καΐγια, να μάθεις μια φορά στους 2 μήνες ότι είναι καλά ο άνθρωπος. Φεύγαμε Μάιο και γυρίζαμε τέλη Οκτωβρίου. Παλιά γινόταν η αναχώρηση των σφουγγαράδων, ερχόταν οι υπουργοί κάτω να πούμε και γινόταν η αναχώρηση των σφουγγαράδων. Γιατί τότε δεν υπήρχαν τα μέσα που υπάρχουν τώρα. Να ετοιμάσουν τα βαρέλια που βάζαμε τον νερό όταν πηγαίναμε για τη Λιβύη. Τα βαρέλια να τα διορθώσουμε, να πάρουμε παξιμάδι, γαλέτες, να φορτώνουν τα καΐκια. Γινόταν χαμός, γινόταν πανηγύρια και κλάματα. Κλαίανε οι γυναίκες γιατί σου λέει θα γυρίσεις ζωντανός. Μετά από μήνες αναμονής και αγωνίας, η πολυπόθητη επιστροφή. Η καλύτερη θέα είναι από το μοναστήρι του Αγίου Σάβα, πάνω από την Κάλυμνο. Όταν εμφανίζεται το πρώτο καΐκι, η καμπάνα χτυπά. Ακολουθούν όλες οι καμπάνες σε κάθε εκκλησία της Καλύμνου. Και περιμέναμε πια τον Οκτώβρη με τον Νοέμβρη να αρχίσουν να χτυπάνε οι καμπάνες του Αγίου Νικολάου, του Αγίου Στεφάνου, που βλέπανε τα καΐκια και φωνάζανε τώρα, ξέρεις έρχεται το καΐκι του τάδε. Αν η σημαία στο καΐκι δεν είναι αναβασμένη, κάποιος έχει πεθάνει. Δάκρυα δεν χύνονται. Όλοι ξέρουν ότι δεν τελειώνει η περίοδος συλλογής σφουγγαριών χωρίς απώλειες. Παρ' όλα αυτά, το νησί γλεντά. Εκεί ήταν οι ταβέρνες, εκεί ήταν οι ετοιμασίες όλες, εκεί γινόταν τα κρασά και ήταν 24 ώρες το 24ωρο ήταν ο κόσμος, δεν υπήρχε ύπνος. Δηλαδή ερχόταν από κάτω τα πληρώματα με τα βιολιά και με τα παιχνίδια, τα λαούθα και έπρεπε να σηκωθεί ο καπετάνιος, να φύγει, να αφήσει το σπίτι του, να πάει από κάτω να αρχίσει το πιωτό και όπου πήγαινε η ιστορία αυτή. Αυτό γινότανε μέχρι και το 1964 και η ζωή τους ήταν ένα πιωτό, ένα γλέντι και την ώρα που ερχότανε και την ώρα που φεύγανε οι σφουγγαράδες. Ο χορός του μηχανικού είναι εμπνευσμένος από τους σφουγγαράδες που, χτυπημένοι από την νόσο των δυτών, αδυνατούν πια να χορέψουν με την αλωτινή τους λεβεντιά. Όμως ακόμα και ανάπηροι δεν το βάζουν κάτω. Πίσω στο νησί οι γυναίκες πρέπει να φροντίσουν το σπίτι και τα παιδιά. Αντίθετα με τα λευκοβαμμένα σπίτια φοράνε μαύρα, πενθώντας για τους άντρες τους που λείπουν. Το καλοκαίρι άλλοτε στην Κάλυμνο έβλεπες μόνο παιδιά, αναπήρους και γυναίκες ντυμένες στα μαύρα. Η γυναίκα ήταν και ο άντρας και ο πατέρας.
Αυτή έκανε κουμάτο. Ό,τι λεφτά άφηνε ο άντρας από τα πράτικα που έπαιρνε από το καπετάνιο, τα είχε η γυναίκα και ζούσε μέχρι που να έρθει ο άντρας. Να γίνει ο λογαριασμός με το καπετάνιο, τι έβγαλε, τι δεν έβγαλε, να πάρει τα ρέσα που λέμε και να αρχίσει πάλι από την αρχή. Αυτή ήταν η ζωή της Καλύμνου. Πολλές μαυροφόρες δεν έβλεπες γυναίκα που να μην είναι μαυροφόρα. Η μικρή ή η μεγάλη ήταν με το τσεμπέρι. Η γυναίκα έπαιζε το σπουδαιότερο, το σημαντικότερο ρόλο στην τοπική κοινωνία του νησιού. Ήταν ο άντρας και η γυναίκα την περίοδο που έλειπαν οι σφουγγαράδες από το νησί. Ήταν η μητέρα και ο πατέρας. Πόσο δύσκολα περνούσαν και πώς έπρεπε να ανταπεξέλθουν στις πολλαπλές δυσκολίες που είχε η καθημερινότητά τους. Το νησί αντιλαμβανόμαστε ότι δεν παρήχε πολλές δυνατότητες και υπηρεσίες ώστε να διευκολυνθεί η ζωή τους. Πολλές γυναίκες δεν είχαν την δυνατότητα πρόσβαση στην εκπαίδευση, οπότε εκεί δημιουργούταν ένα πολύ μεγάλο θέμα όσον αφορά την επικοινωνία που είχαν με τους συζύγους τους, δεδομένου ότι έπρεπε να ανταλλάσσονται κάποια γράμματα κατά το ενδιάμεσο της απουσίας τους και να μπορούν να έχουν επικοινωνία. Είχαν την επίβλεψη των παιδιών, ήταν αποκλειστικά υπεύθυνες για την διαπαιδαγώγησή τους, για τον τρόπο ανατροφής τους, για την σχολική τους πορεία και επίδοση. Έπρεπε να ελέγχουν πολύ συστηματικά τα οικονομικά της οικογένειας. Ουσιαστικά, επιτρέψτε μου να πω, ήταν οι σύγχρονοι και οι σύγχρονες οικονομολόγοι της εποχής τους. Για εμένα προσωπικά ήταν και συνεχίζουν οι συγκεκριμένες γυναίκες, είτε είναι εν ζωή είτε όχι, να είναι το σύμβολο του νησιού. Η Κάλυμνος στάθηκε χάρη στις γυναίκες. Οι Καλύμνοι σφουγγαράδες είναι κατά κοινή ομολογία αδιανόητα δυνατοί. Κατά κοινή ομολογία και πάλι, οι γυναίκες τους δεν πάνε πίσω. Ο πολύτιμος θαλασσινός μαύρος χρυσός βρίσκεται πια στην ξηρά. Τα σφουγγάρια χωρίζονται σε κατηγορίες, έπειτα αρχίζει η επεξεργασία, πλύσιμο, πάτημα για να μαλακώσουν και να γίνουν απορροφητικά, αλλαγή χρώματος. Χρησιμοποιούμε διαλύματα χημικών για να καθαρίσουμε τα σφουγγάρια. Δηλαδή, αν ένα σφουγγάρι που ο δίτης, όταν το φέρει, έχει μέσα στο σφουγγάρι έχει κάποιες πέτρες, αυτά πρέπει να φύγουν. Εμείς τα βάζουμε σε ένα διάλυμα οξέως, διάλυμα νερού με οξύ, και η πέτρα καταστρέφεται, φεύγει, το σφουγγάρι δεν παθαίνει τίποτα. Ακολουθεί πλύσιμο πολύ, γι' αυτό και φροντίζουμε και θέλουμε οι δουλειές μας αυτές της επεξεργασίας των σφουγγαριών, επειδή χρειαζόμαστε πολύ νερό, προσπαθούμε να είμαστε κοντά στη θάλασσα για να αντλούμε θάλασσα και να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Μετά την χρήση, την πρώτη χρήση, ακολουθεί το πλύσιμο. Τα περνάμε από μία σόδα για να ξανθύνει λίγο το χρώμα του, να φύγει αυτό το μαύρο χρώμα, το σκούρο χρώμα, και να πάρει ένα χρώμα έτσι πιο ξανθό, πιο καθαρό. Στο τέλος, αν θέλουμε, αλλάζουμε και το χρώμα. Αν δηλαδή ο πελάτης επιθυμεί την αλλαγή του χρώματος, η αλλαγή του χρώματος είναι από το καφέ, το ανοιχτό καφέ, στο κίτρινο. Για να ακριβολογώ και να σας δείξω τι είναι αυτό εδώ. Από αυτό το χρώμα σε αυτό εδώ. Τότε χρησιμοποιούμε πάλι οξέα για να αλλάξουμε το χρώμα του σφουγγαριού και να τα κάνουμε στο κίτρινο. Στο τέλος, αυτό που προσέχουμε πάρα πολύ είναι να γίνει εντατικό πλύσιμο του σφουγγαριού για να αποδεσμευθεί εντελώς και να καθαρίσει από όποιο ίχνος οξύ έχει χρησιμοποιηθεί. Στις παλιές εποχές, έμποροι από όλο τον κόσμο φτάνουν στην Κάλυμνο προτού καν επιστρέψουν τα καΐκια. Θέλουν να διαλέξουν πρώτοι τα καλύτερα σφουγγάρια. Η Γαλλία λοιπόν ήταν ο κινητήριος μοχλός της οικονομίας της Καλύμνου για ένα χρονικό διάστημα τουλάχιστον 150 ετών. Το 1800 δηλαδή που
Έχουν καταγραφεί και πληρώματα και καπεταναίοι. Η Κάλυμνος ανθούσε οικονομικά, το εμπόριο επεκτάθηκε σε πάρα πολλές χώρες, στην Αμερική, στην Αυστραλία, στη Γαλλία, Αγγλία. Οι Καλύμνοι έμποροι έγιναν γνωστοί σε όλο τον κόσμο. Η Κάλυμνος, αν έλειπε η σφουγγαροσύνη, η Κάλυμνος ήταν τελειωμένη. Όλος ο κόσμος σφουγγαροσύνη ήταν. Γιατί οι Καλύμνοι αψηφούσαν τους κινδύνους και επέμειναν να μαζεύουν σφουγγάρια? Η απάντηση δεν είναι μία. Γιατί είχε λεφτά. Είχα 6 παιδιά, έπρεπε να τα μεγαλώσω και να τα τακτοποιήσω. Αλλού πού να πάω, στο μεροκάματο τι να κάνεις. Επειδή οι δίτες που πληρωνόταν οι δίτες αισθανόταν υποχρεωμένοι προς τον καπετάνιο. Και αυτή η υποχρέωση θα σβηνόταν μόνο άμα μαζεύανε τα ανάλογα σφουγγάρια που θα έπρεπε για να μην είναι χρεωμένοι γι' αυτό. Βέβαια, καλό θα ήταν να μπορούσαν να μαζέψουν και κανένα παραπάνω για να έχουν και να αναλαβαίνουν. Επίσης, μια τρίτη εξήγηση που δίνει ο κύριος Ρουσέλ είναι ότι εάν το τραβούσαν λιγότερο, δηλαδή πιο αργά, στο σωστό χρόνο, θα έκαναν λιγότερες βουτιές. Άρα θα βγάζανε και περισσότερο, θα μαζεύουν και λιγότερα σφουγγάρια. Οπότε θα έπρεπε να δεχτούν και μικρότερες οικονομικές απολαύσεις. Αλλά σύμφωνα πάντα με τον αφηγητή, ένας δίτης στη σεζόν, που μπορούσε να ήταν 6, 7, 8 μήνες, δεν ξέρω πόσο μπορούσε να ήταν η καλοκαιρινή σεζόν, έβγαζε όσα έβγαζε και ένας εργάτης σε 2,5 χρόνια. Εγώ τώρα βέβαια να πω και αυθαίρετα, ας υποθέσουμε ότι ένας δίτης θα έλεγε ότι παιδιά, εγώ θα ανεβαίνω πάνω στα 32 λεπτά. Πόσοι θα τον ακολουθούσαν και πόσοι καπεταναίοι θα του δίνουν δουλειά, λέτε. Υπάρχει όμως και μια άλλη παράμετρος. Ο κίνδυνος, το παιχνίδι με το θάνατο, έχει την ομορφιά του για κάποιους. Χρειάζεται μεγαλοσύνη και λεβεντιά για να μπορείς να κατεβαίνεις στα βάθη της θάλασσας. Ένας καλύμνιος φουγγαράς, ο Αντωνάκης, έλεγε «Η βουτιά μου δίνει ζωή». Μια φορά μάλιστα που αργούσε να βγει, τον βρήκαν στο βυθό να κοιμάται. Σήμερα δύσκολα μπορεί κανείς να μπει στη θέση των σφουγγαράδων του τότε. Να πει για ποιους λόγους καθένας ασκούσε το επικίνδυνο αυτό επάγγελμα. Αυτό που μπορούμε να πούμε με σιγουριά είναι ότι το έλεγε η ψυχή τους. Εγώ έκανα 6 κορίτσια, δεν έκανα μαγκόρι. Έκανα 6 κορίτσια. Αλλά εάν είχε ζωντάνια η θάλασσα, τα εγγόνια μου τα έκανα σφουγγαράδες. Βέβαια, έχω 13 εγγόνια, έχω 4 δισέγγωνα. Θα τους έκανα όλους σφουγγαράδες. Θάλασσα πόσα δάκρυα κι αμάν αμάν. Θάλασσα πόσα δάκρυα κι αμάν αμάν. Με έχουν τα κύματα σου θάλασσακι μου και φέρε το πουλάκι μου. Έχουν τα κύματα σου